Μας κάνει την τιμή να βρίσκεται κοντά μας μια αξιαγάπητη από όλους απόφοιτη του σχολείου μας και πλέον φοιτήτρια της νομικής, η Θάλια Καραμολέγκου. Χθες βράδυ ευνέστηκε ένα τρομερό κείμενο, το οποίο μόλις τώρα θα απαγγείλω. Τι κάνουμε στον κόσμο αυτό της πίκρας, θα μου πεις, με ένα στόμα ορθάνυχτο και παραπονημένο? Πού πηγαίνουμε, πού βαδίζουμε, μέσα στο έλεος της επιβαλλόμενης αυτής της κατάστασης? Πού πήγαν όλα αυτά που είχαμε, οι ανέσεις μας, η ευτυχία μας, τα χαμόγελά μας? Μας τα κλέψαν, θα μου πεις, μας τα πήρανε μακριά μας. Κάποιοι άνθρωποι, κάποιες οργανώσεις, κάποιες μυστικές υπηρεσίες, παγκόσμιες, εθνικές, συμφέροντα, κέρδη, χρήμα ψεύτικο, χαρτονόμισμα πλασματικό, τρώει τα σωτικά μας. Και θα μου πεις, καταστράφηκα, δεν ζω πια. Έπεσαν πάνω μου, με έφαγαν, μου πήραν προνόμια, δικαιώματα, μου πήραν τον εαυτό μου. Με μετέτρεψαν σε ταπεινό ζητιάνο, στην άκρη του δρόμου, και κάθε που μαζεύοντα προς το ζήν, περνάνε από το στέγη και τα παίρνουν κι αυτά. Και τόσο τραγικά θα μου τα δείξεις, και θα μου κλάψεις, και θα μου μιλήσεις για επιβίωση, για έλλειψη ζωής, για μείωση εσόδων, για αύξηση εξόδων, για ανάγκες πολλές και για λίγες προσφορές. Και θα μου λες μέχρι να μου αποδείξεις ότι εσύ δεν έκλεψες, μέχρι να βρεις τους υπέτειους, μέχρι να κατηγορηθούν, μέχρι να νιώσω κι εγώ την αδικία, μέχρι να λυπηθώ, μέχρι να στερέψουν τα λόγια σου. Και το παράπονο στα μάτια θα γυαλίζει, και τα χείλη σου με ανασφάλεια θα μιλάνε, και θα σκύβεις κάτω το κεφάλι εκτυμένος. Για πόσο ακόμα θα μου λες, θα είμαι έτσι και θα αντέξω? Θα ρωτάς, πες μου, θα αντέξω? Τότε κι εγώ το χέρι μου θα του πίσω, πάνω στο δικό σου, στα μάτια σου, τη δική μου θλίψη θα την κρίσω. Και με μια ματιά μονάχα, πως υπάρχουμε κι εμείς θα σου αποδείξω. Μόνο που υπάρχει κάτι που διαφέρει από σένα. Δεν παραδιδόμαστε, δεν το κρύβουμε. Το χαμογελό μας, γιατί αυτό είναι η δύναμη και με αυτή θα σωθούμε. Δεν χτίζουμε κρουαζιερόπλια, μα ο καθένας μας το δικό του μικρό σωσιβιάκι στο μυαλό του πλάθη. Και με ένα χαμόγελο το ζωγραφίζει. Και θα μου πεις ως ανοησίες είναι. Μα για πες μου, εσύ μπορείς να μου αποδείξεις πως δεν υπάρχουν θαύματα? Και τι πιο όμορφο, να πιστεύεις, να ονειροπολείς και να μάχεσαι για αυτό το δικό σου μικρό σωσιβιάκι. Να το φτιάξεις όπως θες και να σε ταξιδεύεις στο άπειρο, που μόνο εσύ ορίζεις και που μόνο εσύ φαντάζεσαι. Ποιος είπε πως εύκολο θα είναι, αλλά και ποιος το αντίθετο? Μόνο εσύ θα το κρίνεις, από τη δική σου προσωπική εμπειρία, από τη δική σου ροή, από τα δικά σου κύματα που θα αντιμετωπίσεις, από τις δικές σου πληγάδες. Μα στο τέλος, θα έχεις να το λες, πως με χαμόγελο τα πάντα διακρίνεις, και το φως πέρα από τη σπηλιά που το σωσίβιο σου εγκλωβείς και θα δεις, και θα το πλησιάσεις όσο μπορείς. Η ζωή σου έδωσε πολλούς να τη βασανίζουν, μα σου έδωσε και σένα με πολύ λίγα υλικά. Είναι δικό σου ζήτημα αν εσύ θα τα βάλεις στη σειρά. Να φτιάξεις δική σου βάρκα μέσα σε αυτό το φουρτουνιασμένο αέρα ή θα παραδοθείς στις ορμές σου. Και τα υλικά άπραγος θα τα πετάξεις στο νερό. Μονάχα δική σου η επιλογή. Έτσι και με το τελευταίο ξυλαράκι που θα σου αφήσει. Αν θα φτιάξεις το κουπί ή θα το πετάξεις μακριά στα κύματα. Ακόμα και αν μείνεις μοναχός σου, χωρίς καμιά βοήθεια, θα μπορείς να κάνεις πολλά και να ανατρέψεις τα κύματα, και να περάσεις τις πληγάδες και να νικήσεις τον καρχαρία. Μονάχα με σένα, αν δεν τα παρατήσεις ποτέ, και αν ένα χαμόγελο φωτίζει πάντα στο πρόσωπό σου.